Ονομάζομαι Μπρέντα Κόλμαν. Είμαι 35 ετών και ποτέ δεν φανταζόμουν ότι ένα μόνο δείπνο, ο εορτασμός της 5ης επετείου του γάμου μας, θα χώριζε ολόκληρη τη ζωή μου σε ένα καθαρό πριν και ένα μετά. Ήταν μια Παρασκευή βράδυ στο σπίτι μας στο ανατολικό Νάσβιλ του Τενεσί. Το τραπέζι ήταν όμορφα στρωμένο, ο αέρας γεμάτος με το καπνιστό άρωμα των ψητών παϊδακιών μπάρμπεκιου και του πλούσιου κόκκινου κρασιού. Ήμασταν εκεί περίπου 10 άτομα, ζευγάρια που γνωρίζαμε χρόνια. Τα ποτήρια τσούγκριζαν, οι ιστορίες ρέουν, όλοι έκαναν πρόποση σε γάμους που αντέχουν στη δοκιμασία του χρόνου. Τότε η μικρότερη ετεροθαλής αδερφή μου, η Κάσιντι, σηκώθηκε με το ποτήρι της να αστραπάζει, με αυτό το γλυκό, εξασκημένο χαμόγελο που χρησιμοποιεί πάντα για να προσελκύει τους πάντες. Ξεκίνησε θερμά. Πάντα θαύμαζα την Μπρέντα. Είναι τόσο σταθερή, τόσο επιτυχημένη σε όλα. Το δωμάτιο χαμογέλασε μαζί της. Τότε η φωνή της έγινε λίγο πιο έντονη. Αν και ο Σέιν μου λέει ότι μπορεί να είναι αρκετά ψυχρή στον γάμο μας και ειλικρινά αρκετά απέσια στο κρεβάτι. Μερικά αμήχανα γέλια σκορπίστηκαν γύρω από το τραπέζι. Κράτησα το πρόσωπό μου σταθερό, αλλά έπιασα εκείνο το παρατεταμένο βλέμμα μεταξύ του Σέιν και της Κάσιντι, από αυτά που διαρκούν πολύ, βαριά με κάτι κρυμμένο. Πριν προλάβει κανείς να το περάσει για κακόγουστο αστείο, μια ήρεμη φωνή διέκοψε τη σιωπή. Ο Μπλέικ, κάποιος που οι περισσότεροι καλεσμένοι νόμιζαν ότι ήταν απλώς μια παλιά φίλη που είχα καλέσει να τα πούμε, έσκυψε μπροστά και είπε ήρεμα: «Δεν είναι αλήθεια. Είναι πραγματικά απίστευτη». Το δωμάτιο έπεσε σε απόλυτη ησυχία. Τα ποτήρια πάγωσαν στον αέρα. Το σαγόνι του Σέιν σφίχτηκε. Το χαμόγελο του Κοσίντ εξαφανίστηκε. Και εκείνη τη στιγμή, ήξερα ότι αυτή η νύχτα δεν τελείωνε με τούρτα και χαρούμενες επετείους. Ήταν η στιγμή που όλα διαλύθηκαν και η αρχή του πως τελικά ανέκτησα τον έλεγχο. Αν έχετε προδοθεί ποτέ από τους πιο κοντινούς σας ανθρώπους, την οικογένεια που θα έπρεπε να σας στηρίζει με τον πιο οδυνηρό τρόπο που μπορείτε να φανταστείτε, πείτε μου γι' αυτό στα σχόλια παρακάτω. Έχετε βιώσει ποτέ εκείνη τη στιγμή που ολόκληρος ο κόσμος σας κατέρευσε για ένα μόνο γεύμα? Μοιραστείτε την ιστορία σας. Διαβάζω τους πάντες και θα ήθελα πολύ να ακούσω τι σκέφτεστε. 3 εβδομάδες πριν, αυτό το δείπνο άλλαξε τα πάντα. Γύρισα σπίτι νωρίτερα από το συνηθισμένο από την εταιρεία μουσικής παραγωγής, όπου εργάζομαι ως ανώτερη συντονίστρια. Η μέρα ήταν εξαντλητική, με ατελείωτες συναντήσεις για επερχόμενες κυκλοφορίες καλλιτεχνών και εγκρίσεις προϋπολογισμού. Έτσι, το μόνο που ήθελα ήταν ένα ήσυχο βράδυ. Ο Σέιν δεν είχε επιστρέψει ακόμα. Ο φορητός υπολογιστής του ήταν ανοιχτός στην οθόνη του πάγκου της κουζίνας, ακόμα αναμένος. Υπέθεσα ότι είχε ξεχάσει να τον κλείσει πριν φύγει για το στούντιο εκείνο το πρωί. Πήγα να τον κλείσω για εκείνον, όπως έκανα συχνά με μικροπράγματα στο σπίτι. Τότε παρατήρησα ότι η εφαρμογή ανταλλαγής μηνυμάτων ήταν ενεργή, ένα νήμα συζήτησης ορατό στην οθόνη. Η περιέργεια με κυρίευσε για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου και κοίταξα το όνομα στην κορυφή, Κάσιντι. Στην αρχή, φαινόταν ακίνδυνο μέσα σε αστεία για τραγούδια που άρεσαν και στους δύο, παράπονα για την κίνηση στο Νάσβιλ. Αλλά καθώς έκανα σκρόλ λίγο πιο πάνω, ο τόνος άλλαξε. Ο Σέιν είχε γράψει πράγματα όπως «Ο γάμος μοιάζει σαν να χάνει αυτή τη σπίθα μερικές φορές». Και «Πάντα καταλαβαίνεις τι εννοώ». Κατά κάποιο τρόπο, κανείς άλλος δεν καταλαβαίνει. Το στομάχι μου σφίχτηκε. Ήξερα ότι δεν έπρεπε να συνεχίσω να διαβάζω, αλλά δεν μπορούσα να σταματήσω. Υπήρξαν περισσότερα μηνύματα τους τελευταίους μήνες, φλερτ σχόλια μεταμφιεσμένα σε πειράγματα που έμοιαζαν με αδερφικά, ανταλλαγές αργά το βράδυ όταν εγώ ήδη κοιμόμουν. Αποκάλεσε την προσωπική μας ρουτίνα προβλέψιμη, λέγοντας ότι τον άφηνε να νιώθει ανεκπλήρωτος. Έπειτα είδα ένα προσχέδιο email που της είχε στείλει από τον λογαριασμό εργασίας του, συνημμένο σε ένα ιδιωτικό αρχείο σημειωμάτων. Σε αυτό, μιλούσε για την αναμονή της κατάλληλης στιγμής που τα πράγματα θα έρχονταν πιο εύκολα στη θέση τους, αναφέροντας την πιθανή μου προαγωγή για την οποία όλοι στην εταιρεία μιλούσαν. Υπενήχθηκε πως το σταθερό μου εισόδημα και η κληρονομιά από τον εκλειπώντα πατέρα μου είχαν κάνει τη ζωή άνετη, αλλά υπονόησε ότι δεν του ήταν πλέον αρκετό. Τίποτα δεν ήταν ξεκάθαρο. Καμία άμεση συζήτηση για διαζύγιο ή λήψη χρημάτων. Αλλά βάζοντας τα όλα μαζί, το μοτίβο ήταν ξεκάθαρο. Τα παράπονα για το ότι ήμουν υπερβολικά επικεντρωμένη στην καριέρα, πολύ συγκρατημένα στον τρόπο που επένεσε την Κάσιντι για το ότι ήταν διασκεδαστική και κατανοητική. Όλα έδειχναν κάτι βαθύτερο,
Κάτι που εξηγούσε εκείνες τις περίεργες στιγμές που είχα αγνοήσει πριν, όπως το πόσο κοντά είχαν έρθει από τότε που η Κάσιντι επέστρεψε στο Νάσβιλ πέρυσι. Δάκρυα κύλησαν χωρίς προειδοποίηση. Στάθηκα εκεί στην κουζίνα, με το χέρι μου κλειστό στο στόμα για να μείνω σιωπηλή, νιώθοντας ένα κύμα προδοσίας να με κατακλείζει. Δεν ήταν απλώς δυσαρέσκεια. Ένιωθα σαν να είχε δημιουργήσει μια υπόθεση εναντίον του γάμου μας, μοιράζοντας προσωπικές λεπτομέρειες με την ετεροθαλή αδερφή μου. Αλλά δεν άφησα τα δάκρυα να κυλήσουν για πολύ. Σκούπισα τα μάτια μου, πήρα μια βαθιά ανάσα και άρχισα να σκέφτομαι καθαρά. Έβγαλα το τηλέφωνό μου και κατέγραψα προσεκτικά κάθε ύποπτο μήνυμα και σημείωμα σελίδα προς σελίδα, φροντίζοντας να μην χάσω τίποτα. Τα έστειλα όλα με email σε έναν ιδιωτικό λογαριασμό που σπάνια χρησιμοποιούσα, έναν λογαριασμό που ο Σέιν δεν γνώριζε. Στη συνέχεια, έσβησα τα στιγμιότυπα οθόνης από τις πρόσφατες φωτογραφίες του τηλεφώνου μου για πανενδεχόμενο και έκλεισα το φορητό υπολογιστή ακριβώς όπως το είχα βρει. Όταν ο Σέιν μπήκε από την πόρτα 20 λεπτά αργότερα, μουρμουρίζοντας κάποια μελωδία από το στούντιο, καθόμουν στον καναπέ με ένα ποτήρι νερό, συμπεριφερόμενη σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Με φίλησε στο μάγουλο και με ρώτησε για την ημέρα μου. Χαμογέλασα, είπα ότι ήταν μια χαρά και πρότεινα να παραγγείλουμε φαγητό σε πακέτο. Μέσα όμως, κάτι είχε αλλάξει οριστικά. Η εμπιστοσύνη που είχα για 5 χρόνια είχε ραγίσει και ήξερα ότι έπρεπε να προστατεύσω τον εαυτό μου πριν διαλυθεί εντελώς. Εκείνο το βράδυ, αφού αποκοιμήθηκε, έμεινα ξύπνια κοιτάζοντας το ταβάνι. Τα κομμάτια τέριαζαν πολύ καλά. Οι αυξανόμενες επισκέψεις του Κόσιντ. Το ξαφνικό ενδιαφέρον του Σέιν για την επαγγελματική μου προαγωγή περιγράφει λεπτομερώς τον τρόπο που αντάλλασαν βλέμματα στις οικογενειακές συγκεντρώσεις. Η κληρονομιά του πατέρα μου. Το σπίτι που μέναμε στο καταπιστευματικό ταμείο που κάλυπτε τόσα πολλά ήταν πάντα ένα ευαίσθητο σημείο με τη μητριά μου και την Κάσιντι. Ποτέ δεν είχαν κρύψει τη δυσαρέσκειά τους που το μεγαλύτερο μέρος της πήγε σε μένα, το παιδί από τον πρώτο γάμο του μπαμπά. Δεν ήμουν ακόμα έτοιμη να αντιμετωπίσω κανέναν. Οργή αναμεμειγμένη με πόνο, αλλά από κάτω υπήρχε μια αυξανόμενη αποφασιστικότητα. Έπρεπε να καταλάβω περισσότερα, να συγκεντρώσω στοιχεία και να καταλάβω πόσο βαθιά πήγε αυτό. Η βιασύνη και η συναισθηματική φόρτιση θα τους έδιναν μόνο το πάνω χέρι. Τις επόμενες μέρες, έδωσα μεγαλύτερη προσοχή χωρίς να το δείξω. Ο Σέιν φαινόταν φυσιολογικός, στοργικός, μιλώντας ακόμη και για τα σχέδια για το δείπνο της επετείου. Αλλά τώρα, κάθε λέξη έμοιαζε πολυεπίπεδη. Άρχισα να παρατηρώ μικρά πράγματα, όπως το πως έλεγχε περισσότερο το τηλέφωνό του όταν εμφανιζόταν το όνομα της Κάσιντι, την ανέφερε αδιάφορα σε συζητήσεις. Ο πόνος δεν έφευγε. Κάποιες στιγμές που ήμουν μόνη οδηγώντας τη δουλειά κατά μήκος της I-65, ένιωθα ότι με χτύπησε δυνατά. Η συνειδητοποίηση ότι τα δύο άτομα που υποτίθεται ότι ήταν πιο κοντά, ο σύζυγός μου και η ετεροθαλή αδερφή μου, μπορεί να με πρόδιδαν μαζί. Αλλά το πίεσα κάτω, διοχετεύοντάς το σε ήσυχη αποφασιστικότητα. Ήξερα ότι χρειαζόμουν εξωτερική οπτική γωνία, κάποιον που μπορεί να είχε δει σημάδια που μου διέφευγαν. Τότε σκέφτηκα την Αλίσια, η οποία συνεργαζόταν με τον Σέιν μέχρι πέρυσι. Μπορεί να ήξερε κάτι για τη συμπεριφορά του στο γραφείο. Αλλά προς το παρόν, τα κρατούσα όλα κλειδωμένα μέσα μου, παίζοντας τον ρόλο της ανυποψίας της συζύγου, ενώ το μυαλό μου έτρεχε μπροστά, σχεδιάζοντας το επόμενο προσεκτικό βήμα. Το τηλέφωνό μου χτύπησε κατά τη διάρκεια του διαλύματος για μεσημεριανό γεύμα στο γραφείο. Η αναγνώριση κλήσης έδειχνε το όνομα της Αλίσια και ένιωσα ένα μικρό ξάφνιασμα έκπληξης. Δεν είχαμε μιλήσει πολύ από τότε που έφυγε από τη δισκογραφική εταιρεία πέρυσι. Απάντησα, διατηρώντας τη φωνή μου χαλαρή. Ακούστηκε αμέσως διστακτική, ρωτώντας αν είχα χρόνο να συναντηθούμε σύντομα. Κάτι στον τόνο της με έκανε να συμφωνήσω χωρίς ερωτήσεις. Καταλήξαμε σε μια ήσυχη καφετέρια στη Λεωφόρο Γκάλαταν, σε μικρή απόσταση με το αυτοκίνητο από τους χώρους εργασίας και των δύο μας στο ανατολικό Νάσβιλ. Έφτασα πρώτη, παρήγγειλα έναν μαύρο καφέ και επέλεξα ένα γωνιακό τραπέζι μακριά από το απογευματινό πλήθος. Η Αλίσια μπήκε μέσα 10 λεπτά αργότερα, φαινόταν νευρική μόλις με είδε. Γλίστρισε στο απέναντι κάθισμα, κρατώντας τον λότεϊ της σαν ασπίδα. «Δεν είμαι καν σίγουρη ότι έπρεπε να σας το πω αυτό», ξεκίνησε, τα μάτια της πετούσαν γύρω της πριν συναντήσει τα δικά μου, αλλά με ενοχλούσε εδώ και μήνες. Έγνεψα ενθαρρυντικά, μένοντας σιωπηλή για να την αφήσω να βρει τις λέξεις της. Ήπιε μια γουλιά και μετά έσκυψε ελαφρώς. Ξεκίνησε με μικρά πράγματα στη δουλειά.
Ο Σέιν παραπονιόταν στα διαλύματα. Τίποτα το σπουδαίο, απλώς ξεσπούσε για το ότι ένιωθε κολλημένος, σαν να χρειαζόταν κάποιον που πραγματικά τον έβγαζε σε ένα βαθύτερο επίπεδο. Σταμάτησε, εκτιμώντας την αντίδρασή μου. Κράτησα την έκφρασή μου ουδέτερη, αν και η λαβή μου σφίχτηκε στο φλιτζάνι. Τότε τον άκουσα να μιλάει με έναν άλλο παραγωγό μετά από μια ηχογράφηση. Έλεγε πράγματα όπως «Μερικές φορές συνειδητοποιείς ότι συμφώνησες με τη σταθερότητα αντί για την πραγματική σύνδεση. Ένιωθες προσωπικό, με στόχο την οικογενειακή ζωή». Η Αλίσια αναστέναξε, περνώντας το δάχτυλό της στην άκρη του τραπεζιού. «Στην αρχή δεν το σκέφτηκα πολύ. Οι άντρες παραπονιούνται, αλλά μετά το όνομα του Κάσιντ ήρθε περισσότερο στην κουβέντα. Είχε αναφέρει ότι τη συνάντησε για καφέ, πως τον έκανε να γελάσει με τρόπους που του έλειπαν. Το στήθος μου σφίχτηκε, αλλά την παρότρινα να συνεχίσει. Χαμήλωσε τη φωνή της. Αυτό που μου έμεινε ήταν το πως ξεσπούσε μιλώντας για την ενέργειά της, αποκαλώντας την αναζωογονητική. Και μια φορά, μετά από μερικά ποτά σε ένα ομαδικό happy hour, άφησε να διαφύγει ότι ορισμένοι άνθρωποι στη ζωή του απλώς καταλάβαιναν καλύτερα τις απογοητεύσεις του. Σταμάτησε ξανά, κοιτάζοντάς με στο πρόσωπο. «Μπρέντα, μισώ να το λέω αυτό, αλλά ακούστηκε σαν κάτι περισσότερο από απλός κουνιάδος. Δεν έχω αποδείξεις, μόνο δονήσεις και κρυφάκουστα». Το απορρόφησα αργά, τα κομμάτια από το λάπτοπ μπήκαν στη θέση τους χωρίς να πω λέξη για το τι είχα βρει. Η Αλίσια γέμισε τη σιωπή. «Και μετά υπάρχουν πράγματα που έχει πει η μητριά σου σε εκείνα τα οικογενειακά μπάρμπεκιου. Κυρία Μόρις, έχει πει ατάκες όπως «Οι άντρες χρειάζονται την κατάλληλη φροντίδα για να παραμείνουν ευτυχισμένοι». Ή «Η Κάσιντ ήταν πάντα αυτή που ξέρει πως να φροντίζει τους ανθρώπους». Ένιωθα αιχμηρό, ειδικά όταν σε κοίταζε. Θυμήθηκα έντονα εκείνες τις στιγμές τώρα, τα διακριτικά σχόλια τυλιγμένα σε χαμόγελα, τον τρόπο που επενούσε την προσοχή της Κάσιντ, ενώ υπονοούσε ότι ήμουν υπερβολικά επικεντρωμένη στην καριέρα μου. Η Αλίσια δεν κατηγορούσε ευθέως. Το παρουσίασε ως παρατηρήσεις, αφήνοντας περιθώρια για αμφιβολίες. «Δεν μπορώ να πω ότι τα ξέρει όλα», πρόσθεσε γρήγορα η Αλίσια. «Ίσως απλώς πιστεύει ότι οι σύζυγοι πρέπει να δίνουν μεγαλύτερη προτεραιότητα στο σπίτι. Αλλά πάντα με άφηνε άβολα». Καθίσαμε ήσυχα για ένα λεπτό. Ο μπαρίστας που βουίζει στο καφέ καλεί την απαλή μουσική, ένιωθα απόμακρη. Τελικά μίλησα ευχαριστώντας την που με εμπιστεύτηκε σε αυτό. Φαινόταν ανακουφισμένη αλλά και ανήσυχη. Συζητούσα να τηλεφωνήσω για εβδομάδες. «Δεν είμαστε πολύ κοντά, αλλά ήσουν πάντα δίκαιοι μαζί μου στη δουλειά. Αν κάτι δεν πάει καλά, αξίζει να το ξέρεις». Οδηγώντας σπίτι αργότερα στους γνώριμους δρόμους του Ανατολικού Νάσβιλ, περνώντας από τις τοιχογραφίες και τα ανεξάρτητα καταστήματα, η απομόνωση έγινε πιο έντονη. Η δυσαρέσκεια για τη διαθήκη του μπαμπά σιγόβραζε για χρόνια, για το πως το μεγαλύτερο μέρος της εμπιστοσύνης και της περιουσίας μου ήρθε επειδή ήμουν παιδί του από τον πρώτο γάμο. Η Κάσιντι πήρε μικρότερο μερίδιο, και η κυρία Μόρις δεν έκρυψε ποτέ την πικρία της γι' αυτό, παρουσιάζοντάς το ως άδικο για την ίδια της την κόρη. Αλλά η σύνδεση αυτού με τη συμπεριφορά του Σέιν μου φάνηκε υπερβολική. Παρόλα αυτά, η ζήλια για τα χρήματα δεν σήμαινε αυτόματα ότι θα έφταναν στα όρια. Τα λόγια της Αλίσια φύτεψαν σπόρους πιθανότητας, όχι βεβαιότητας. Εκείνο το βράδυ, ετοιμάζοντας το δείπνο, ενώ ο Σέιν έστελνε μηνύματα από το σαλόνι. Τον παρακολουθούσα πιο προσεκτικά. Το τηλέφωνο του φώτιζε συχνά, και εκείνος το γύριζε από την άλλη με ένα γρήγορο χαμόγελο. Τίποτα εμφανές, αλλά αρκετό για να τροφοδοτήσει την αυξανόμενη ανησυχία. Ο ύπνος ερχόταν άτακτος. Οι αμφιβολίες κυκλώνανε. Μήπως αντιδρούσα υπερβολικά? Το να μετατρέπω τα αόριστα σχόλια σε συνωμοσία ή να αγνοώ τα σημάδια επειδή τα αντιμετώπιζα σήμαινε ότι παραδεχόμουν ότι ο γάμος και η οικογένειά μου διαλυόντουσαν. Πενθώντας, η μοναξιά οξυνόταν. Αυτοί ήταν οι άνθρωποι που έπρεπε να σταθούν δίπλα μου, σύζυγος, ετεροθαλής αδερφή, ακόμη και μητριά στο δρόμο της. Κι όμως, όλα έδειχναν ότι σχηματίζονταν συμμαχίες εναντίον μου. Αποφάσισα να μην βιαστώ να κρίνω. Περισσότερες πληροφορίες θα διευκρίνιζαν ή θα διέλυαν τις υποψίες. Προς το παρόν, η ασπίδα μου ήταν συνήθως στην επιφάνεια. Οι συζητήσεις με τον Σέιν παρέμειναν ελαφριές εκείνη την εβδομάδα. Μιλούσε με ενθουσιασμό για τα σχέδια επετείου, προτείνοντας να καλέσουμε μερικούς κομπάρσους για διασκέδαση. Συμφώνησα, έχοντας ήδη το μυαλό μου να στρέφεται σε ποιος θα μπορούσε να ταιριάζει σε αυτήν την περιγραφή.
Ο πόνος κρυβόταν κάτω. Από έναν συνεχή πόνο όταν ήμουν μόνη. Οδηγώντας τις συναντήσεις, έπιανα τον εαυτό μου να επαναλαμβάνει τις διστακτικές εξομολογήσεις της Αλίσα, αναρωτώμενη πόσο βαθιά πήγαιναν οι ρίζες. Η εμπιστοσύνη ένιωθε εύθραυστη τώρα, σαν λεπτός πάγος. Ένα λάθος βήμα, και όλα θα μπορούσαν να σπάσουν περαιτέρω. Αλλά το να σπάσω μόνη μου δεν ήταν πλέον επιλογή. Έκλεισα ραντεβού με έναν δικηγόρο διαζυγίων που είχα βρει μέσω μιας διακριτικής διαδικτυακής αναζήτησης, επιλέγοντας μια εταιρεία στο κέντρο του Νάσβιλ για την αρχική συμβουλευτική. Το γραφείο βρισκόταν σε ένα μοντέρνο κτίριο έξω από το Broadway, εύκολα προσβάσιμο χωρίς να τραβάω την προσοχή. Μπαίνοντας μέσα, ένιωσα ένα μείγμα νεύρου και ανακούφισης. Η δικηγόρος, μια ήρεμη γυναίκα γύρω στα 50 ονόματι κυρία Χόρπαρ, άκουγε καθώς περιέγραφα την κατάστασή μου με γενικούς όρους. Χωρίς ονόματα, μόνο υποθετικές σκέψεις για την ανακάλυψη πιθανής απιστίας και ανησυχίες για την κατανομή περιουσιακών στοιχείων. Εξήγησε με σαφήνεια την ομοθεσία του Τενεσί. Δεδομένου ότι το σπίτι και το μεγαλύτερο μέρος της κληρονομιάς από τον πατέρα μου αποκτήθηκαν πριν από τον γάμο και ανήκαν αποκλειστικά στο όνομά μου, θεωρούνταν ξεχωριστή περιουσία. Εφόσον τα κεφάλαια δεν είχαν αναμειχθεί σε μεγάλο βαθμό σε κοινούς λογαριασμούς για συζυγικούς σκοπούς, πιθανότατα θα παρέμεναν προστατευμένα σε ένα διαζύγιο. Η υπετιότητα μπορεί να παίξει ρόλο στις αποφάσεις για τη διατροφή, σημείωσε. Αλλά για την περιουσία, πρόκειται κυρίως για την ανίχνευση της προέλευσης. Διατηρήστε τα αρχεία καθαρά. Η συμβουλή της βρήκε απήχηση. Μην βιάζεστε να κάνετε μεγάλες κινήσεις που σας στοιχιώνουν. Αφήστε τα πράγματα να φαίνονται φυσιολογικά προς το παρόν. Αν υπάρχει μια προαγωγή στο τραπέζι, σκεφτείτε να καθυστερήσετε την απάντησή σας. Αγοράζει χρόνο χωρίς να ειδοποιήσετε κανέναν. Έφυγα από τη συνάντηση με πιο καθαρό μυαλό, φυλάδια κρυμμένα στην τσάντα μου και ένα σχέδιο που είχε διαμορφωθεί. Καμία άμεση κατάθεση, καμία δραματική άρνηση ακόμα. Αντίθετα, προσπαθήστε να κατανοήσετε καλύτερα την κατάσταση. Επιστρέφοντας στη δουλειά την επόμενη μέρα, όταν το αφεντικό μου ανέφερε ξανά τη θέση της διοίκησης, ζητώντας τις σκέψεις μου, χαμογέλασα και είπα ότι το σκεφτόμουν σοβαρά, αλλά χρειαζόμουν λίγο περισσότερο χρόνο για να το συζητήσω με την οικογένειά μου. Η είδηση έφτασε γρήγορα στον Σέιν. Γύρισε σπίτι ενθουσιασμένος, μιλώντας για το πόσο υπέροχο θα ήταν για το μέλλον μας, προτείνοντάς του να γιορτάσουμε σύντομα. Ο ενθουσιασμός του με τσούζεψε, γνωρίζοντας τι υποψιαζόμουν, αλλά τον αντανακλούσα προς τα έξω, κουνώντας καταφατικά το κεφάλι του ενώ άνοιγα ήσυχα έναν νέο ατομικό λογαριασμό ταμιευτηρίου στο διαδίκτυο εκείνο το βράδυ. Μετέφερα ένα μέτριο ποσό από τον κοινό μας λογαριασμό ταμιευτηρίου, όσο χρειαζόταν για έκτακτες ανάγκες. Τίποτα αξιοσημείωτο στις δηλώσεις. Η προφύλαξη μου φάνηκε ενδυναμωτική, ένα μικρό βήμα προς την ανεξαρτησία. Τα χρήματα από το καταπίστευμά μου παρέμειναν ανέγγιχτα στην αρχική τους μορφή, ασφαλή εκ κατασκευής. Ανάμεσα στα πρακτικά βήματα, η συναισθηματική υποστήριξη με βάραινε. Ένα βράδυ ξεφύλισα παλιές επαφές, σταματώντας το όνομα του Blake Foster. Βγαίναμε σοβαρά κατά τη διάρκεια των χρόνων μας στο Vanderbilt, δεμένοι λόγω κοινών φιλοδοξιών στη μουσική σκηνή, πριν χωριστούμε φιλικά όταν οι καριέρες μας τραβούσαν σε διαφορετικούς δρόμους. Πάντα άκουγε χωρίς να με κρίνει, βλέποντας μέσα από την επιφυλακτική μου πλευρά. Έγραψα ένα μήνυμα αρκετές φορές πριν στείλω ένα απλό. Η ζωή είχε περιπλακεί στον γάμο μου και θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω ένα οικείο αυτή. Θα ήταν ανοιχτός να με προλάβει? Η απάντησή του ήρθε πιο γρήγορα από το αναμενόμενο, θερμός, με ενδιαφέρον, προσφέροντας να συναντηθούμε οποιαδήποτε στιγμή. Πρότεινα να τον καλέσω στην επερχόμενη επετειακή συγκέντρωση, παρουσιάζοντάς την ως έναν τρόπο να επανασυνδεθώ με παλιούς φίλους με χαμηλή πίεση. Δέχτηκε χωρίς δισταγμό, λέγοντας ότι θα ήθελε πολύ να δει πως είχα χτίσει τη ζωή μου από το πανεπιστήμιο. Για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες, ένα γνήσιο χαμόγελο διαπέρασε το πρόσωπό μου διαβάζοντας τα λόγια του. Το να έχω κάποιον έξω από τον ιστό, κάποιον που με γνώριζε πριν από όλα αυτά, μου φάνηκε σαν σανίδα σωτηρίας. Ο Σέιν πρόσεξε την ελαφρώς καλύτερη διάθεσή μου, αποδίδοντάς της την ομιλία για την προώθηση. Σχεδίασε φωναχτά ιδέες για μενού, προτείνοντας την Κάσιντι να βοηθήσει με τις διακοσμήσεις, αφού είχε καλό γούστο. Συμφώνησα ουδέτερα, κρύβοντας την ανατροπή στο ένστικτό μου. Εξωτερικά, η ρουτίνα συνεχιζόταν. Τα πρωινά στο γραφείο περιλάμβαναν συντονισμό των προγραμμάτων των καλλιτεχνών. Τα απογεύματα αναθεωρούσαν συμβόλαια.
Τα βράδια μαγείρευα ή παραγγέλναμε σε συζήτηση, παραμένοντας επιφανειακά. Μέσα όμως, δημιουργούνταν στρώσεις. Τα λόγια του δικηγόρου αντιχούσαν κατά τη διάρκεια των μετακινήσεων. Προστατέψτε ομικρον με τόνο, τι είναι δικό σας. Καταγράψτε ήσυχα. Άρχισα να σαρώνω παλιές οικονομικές καταστάσεις στο σπίτι όταν ήμουν μόνη, οργανώνοντας ψηφιακά αντίγραφα σε έναν φάκελο που προστατεύεται με κωδικό πρόσβασης. Ο Μπλέικ και εγώ ανταλλάξαμε μερικά ακόμη μηνύματα, αναπολώντας ελαφρά τους κοινούς φίλους του Κάμπα Σόου. Έκανε ευγενικές ερωτήσεις για το τι με απασχολούσε, αλλά εγώ έκρυψα λεπτομέρειες, λέγοντας, θα προτιμούσα να μιλήσω αυτοπροσώπως. Η κατανοητική του απάντηση μείωσε κάπως το βάρος. Το να εμπιστευτώ ξανά έμοιαζε επικίνδυνο αλλά απαραίτητο. Η απομόνωση ήταν ασφικτική. Το να επικοινωνώ ακόμα και με προσοχή μου υπενθύμησε ότι οι δεσμοί μπορούσαν να υπάρχουν πέρα από αίμα ή όρκους. Η συμπεριφορά του Σέιν παρέμεινε συνεπής, στοργικές χειρονομίες, σχέδια για το πάρτι. Αλλά τώρα τα έβλεπα διαφορετικά, αναρωτώμενοι αν έκρυβαν υπολογισμούς. Η διπλή ύπαρξη αποστράγγιζε ενέργεια, επιδεικνύοντας ικανοποίηση ενώ προετοίμαζα άμυνες. Κάποιες νύχτες η εξάντληση έφερνε ήσυχα δάκρυα στον ντους και θλίψη για τον γάμο στον οποίο πίστευα. Ωστόσο, η αποφασιστικότητα μεγάλωνε παράλληλα. Δεν επρόκειτο ακόμα για εκδίκηση. Ήταν επιβίωση, διασφαλίζοντας ότι ο μικρόν με τόνο, τι ακολουθούσε δεν θα με άφηνε ευάλωτη. Το γραφείο της κυρίας Χόρπαρ έστελνε συμπληρωματικές πηγές μέσω email με λίστες ελέγχου για ξεχωριστή έναντι συζυγικής περιουσίας. Τις διάβασα προσεκτικά, σημειώνοντας πως η δίκαιη κατανομή του Τενεσί ευνοούσε τη δικαιοσύνη, αλλά έδινε προτεραιότητα στα προγαμιαία περιουσιακά στοιχεία. Μικρές ενέργειες ισόρευαν δύναμη. Μια ακόμη μεταφορά στο νέο λογαριασμό, αυτή που κάλυπτε τις υπηρεσίες κοινής ωφέλειας για μερικούς μήνες. Έρευνα για βραχυπρόθεσμες μισθώσεις για πανενδεχόμενο. Ο Μπλέικ έστειλε μια αστεία ανάμνηση από τα φοιτητικά μας χρόνια, κάνοντάς με να γελάσω δυνατά. Αυτή η σπίθα της συνήθως τροφοδοτούμενης αποφασιστικότητας. Η επέτειος πλησίαζε σταθερά. Ο Σέιν απαρίθμησε τους καλεσμένους, συμπεριλαμβανομένης της Κάσιντι, σε περίοπτη θέση. Πρόσθεσα το όνομα του Μπλέικ αδιάφορα, λέγοντας ότι ένας παλιός φίλος από το Vanderbilt ήθελε να περάσει. Εκείνος σήκωσε τους ώμους του και συμφώνησε, αγνοώντας την αλλαγή που συνέβαινε. Όλα φαίνονταν να είναι σε καλό δρόμο για τον εορτασμό, ενώ τα θεμέλια από κάτω μετακινούνταν. Αξιόπιστες συμβουλές και ένας πιθανός σύμμαχος έδιναν βάση. Όποιες αλήθειες κι αν αναδυόντουσαν, τις αντιμετώπιζα από πιο δυνατό έδαφος. Ο Σέιν δεν μπορούσε να σταματήσει να μιλάει για το πώς θα έκανε την επέτειο αξέχαστη. Έβγαζε το τηλέφωνό του στο δείπνο, δείχνοντας ιδέες για λίστες αναπαραγωγής ή θέματα διακόσμησης, με τα μάτια του να λάμπουν καθώς περιέγραφε τη μετατροπή της αυλής σε έναν κανονικό χώρο πάρτι. Η Κάσιντι άρχιζε να περνάει σχεδόν κάθε βράδυ με το πρόσχημα ότι θα βοηθούσε. Έφτανε με σακούλες με ψώνια ή δείγματα υφασμάτων που έμεναν περισσότερο κάθε φορά για να συζητήσουν λεπτομέρειες μαζί του. Την παρακολουθούσα από το περιθώριο να χειρίζεται τις συνηθισμένες μου εργασίες, ενώ παρατηρούσα μοτίβα που έδιναν μεγαλύτερη σημασία από οποιοδήποτε μήνυμα είχα βρει. Επαναχρησιμοποίησε ένα προσωπικό αστείο που είχαμε μοιραστεί νωρίς στη σχέση μας, ένα ανόητο λογοπαίγνιο για στίχους τραγουδιών, απευθυνόμενο σε αυτή με τον ίδιο παιχνιδιάρικο τόνο που κάποτε είχε κρατήσει για μένα. Γέλασε με αυτόν τον γνώριμο τρόπο, αγγίζοντας ελαφρά τον μπράτσο του, και αυτός δεν τραβήχτηκε. Αυτές οι μικρές ηχοοικειότητας που είχαμε χτίσει με τα χρόνια τώρα, ανακατεύθυναν τον Σταν με τρόπους που οι αφηρημένες λέξεις δεν θα μπορούσαν ποτέ. Ένα άλλο βράδυ, άρπαξα την αγαπημένη μου κούπα καφέ, αυτή με το ξεθοριασμένο λογότυπο Vanderbilt από τις μέρες του κολεγίου μας, μόνο και μόνο για να τη δω να την πίνει αδιάφορα, σαν να ήταν δική της. Ο Σέιν της την έδωσε χωρίς δεύτερη σκέψη. Το ίδιο το αντικείμενο σήμαινε λίγα, αλλά η απροσεξία συμβόλιζε γόμα, σαν κομμάτια της ιστορίας μας να αντικαθίστανται. Κρύβω τις αντιδράσεις, προσφέροντας χαμόγελα όταν χρειαζόταν, προτείνοντας τροποποιήσεις στο μενού για να φαίνομαι απασχολημένη. Μέσα σε κάθε παρατήρηση προσέθεταν βάρος, επιβεβαιώνοντας τις υποψίες χωρίς αντιπαράθεση. Η διατήρηση της πρόσωψης γινόταν εξαντλητική. Οι εργάσιμες ημέρες παρήχαν μια σύντομη απόδραση επικεντρωμένη στα προγράμματα παραγωγής και τον συντονισμό των καλλιτεχνών, αλλά τα βράδια έφερναν την παράσταση στο σπίτι. Οι επισκέψεις του Κόσιντ παρατάθηκαν, μετατρέποντας σε κοινές συνεδρίες σχεδιασμού στον καναπέ.
Έσκυπταν κοντά πάνω από το λάπτοπ, συζητώντας για τις λίστες των καλεσμένων ή φωτίζοντας τις φωνές που αλληλοεπικαλύπτονταν σε χαλαρό ρυθμό. Εγώ έδινα συγγνώμη στα πλαϊνά της κουζίνας που ετοιμάζονταν, ακούγοντας τα αστεία τους. Η άνεση μεταξύ τους έμοιαζε να έχει εξασκηθεί, ριζωμένη σε κάτι που είχε περάσει περισσότερο από τους τελευταίους μήνες. Ένα βράδυ αφότου έφυγε, ο Σέιν με αγκάλιασε από πίσω, μουρμουρίζοντας πόσο υπέροχα συνδυάζονταν όλα. Έσκυψα πίσω αυτόματα, η χειρονομία αυτόματη αλλά τώρα κούφια. Ο ύπνος μου διέφευγε συχνά. Ξαπλωμένος δίπλα του, επαναλάμβανα στιγμές, την κούπα, το αστείο, τα αγγίγματα. Ο πόνος εξελίχθηκε από έντονο σοκ σε θαμπό πόνο, σε στρώσεις με ερωτήσεις για το πόσο καιρό είχα χάσει τα σημάδια. Ωστόσο, η πίεση για απαντήσεις κινδύνευε να κλιμακωθεί πριν από την ετοιμότητα. Η υπομονή έγινε στρατηγική που παρατηρήθηκε ως έγγραφο, νοητικό βάρος για σαφήνεια. Τα μηνύματα με τον Μπλέικ προσέφεραν αντίθεση. Οι απαντήσεις του παρέμειναν ελαφριές, μοιράζοντας αναμνήσεις από συναυλίες στην Πανεπιστημιούπολη ή ρωτώντας για τα τρέχοντα έργα μου χωρίς πίεση. Έστειλα ευχαριστώ που αποδέχτηκα την πρόσκληση, προσθέτοντας πόσο σήμαινε να έχω ένα φιλικό πρόσωπο μέσα στο χάος. Απάντησε με κατανόηση, λέγοντας ότι ανυπομονούσε. Αυτή η ανταλλαγή έφερε την πρώτη πραγματική ανακούφιση μετά από εβδομάδες. Γνωρίζοντας ότι κάποιος άσχετος με το χάος θα ήταν παρόν, άλλαξε ελαφρώς η οπτική γωνία. Δεν ήταν ο μόνος που διαχειριστήκα την αβεβαιότητα. Ο Σέιν πρόσθεσε ονόματα στη λίστα με ενθουσιασμό, συμπεριλαμβανομένων κοινών γνωστών από τη μουσική σκηνή. Όταν ανέφερε τον ρόλο του Κοσίτ στην οργάνωση, έγνεψα καταφατικά, προτείνοντας να κάνω μερικές πινελιές για να διατηρήσω την κανονικότητα. Οι προετοιμασίες επιταχύνθηκαν. Οι παραδόσεις έφτασαν. Επιπλέον καρέκλες, φωτιστικά σε στριν, κυβότια κρασιού. Το σπίτι μεταμορφώθηκε, αντανακλώντας σταδιακά την επιφανειακή ευτυχία, ενώ η υποκείμενη ένταση μεγάλωνε. Η Κάσιντι έφερε δείγματα ένα απόγευμα, απλώνοντας δείγματα στο τραπέζι. Ο Σέιν συμμετείχε, συζητώντας με ενθουσιασμό τα χρώματα. Συνεισφέρω ήρεμα απόψεις, συγκινώντας τις συγχρονισμένες προτιμήσεις τους. Μικρές προδοσίες συσσωρεύτηκαν, μια κοινή ματιά πάνω από μια εσωτερική αναφορά της χρησιμοποιώντας τον φορτιστή του τηλεφώνου του χωρίς να τον ρωτήσει να αποθηκεύσει τον προτινόμενο τίτλο της λίστας αναπαραγωγής. Κάθε περίπτωση ενίσχυε την αλλαγή στην οικειότητα, ανακατεύθυνση. Ο πόνος όξινε την εστίαση αντί να με παραλύει. Ο Μπλέικ έλεγχε πιο κοντά στην ημερομηνία, επιβεβαιώνοντας τις λεπτομέρειες. Η σταθερή παρουσία του στα μηνύματα με καθήλωσε. Υπενθύμηση της ζωής πέρα από την τρέχουσα αναταραχή. Οι έξοδοι για προμήθειες έγιναν ρουτίνα. Ο Σέιν μας οδηγούσε στις τοπικές αγορές, φορτώνοντας καρότσια με ενθουσιασμό. Εγώ ακολουθούσα τον δρόμο, επιλέγοντας ήδη ενώ επεξεργαζόμουν την παροδία. Τα βράδια έκλεισαν με ανασκοπήσεις της προόδου. Η ικανοποίηση στη φωνή του ερχόταν σε αντίθεση με την ήσυχη αποφασιστικότητά μου. Η αυλή έπαιρνε μορφή, τραπέζια, τακτοποιημένα, ψισταριά ετοιμασμένη. Εικόνες εορτασμού χλέβαζαν την εσωτερική πραγματικότητα. Ωστόσο, η υπομονή της έχτιζε δύναμη. Χωρίς εκρήξεις, χωρίς κατηγορίες, μόνο προσεκτική παρατήρηση. Αποθήκευση παρατηρήσεων για όταν ο χρόνος ευθυγραμμιζόταν. Το τελευταίο μήνυμα του Μπλέικ έφτασε ενθουσιασμένος για να δει τη διάταξη και να τα προλάβει σωστά. Διαβάζοντας το μόνο στην κουζίνα, η ανακούφιση κάλυψε την όχι απόλυτη μοναξιά στο σχέδιο που ξεδιπλωνόταν, όποια μορφή κι αν έπαιρνε. Το ραντεβού πλησίαζε. Όλα φαίνονταν έτοιμα για εορταστικά στρώματα κρυμμένα από κάτω. Η βραδιά έφτασε καθαρή και ζεστή, ιδανική για τη διάταξη της αυλής στην οποία είχαμε δουλέψει. Οι καλεσμένοι εισέρχονταν σταθερά. Ο Τόντ και η Τζίνα πρώτα, μετά άλλοι από το μουσικό κύκλο και τη γειτονιά. Γέλια αναμεμειγμένα με κάντρι μελωδίες που έπαιζαν χαμηλά από τα ηχεία, πιάτα γεμάτα με παϊδάκια και συνοδευτικά. Ο Σέιν κινούνταν μέσα στο πλήθος σαν ο τέλειος οικοδεσπότης ξαναγεμίζοντας ποτά, μοιράζοντας ιστορίες. Η Κάσιντι έμενε κοντά, βοηθώντας το σερβίρισμα ή προσθέτοντας σχόλια που προκαλούσαν χαμόγελα. Κυκλοφορούσα κι εγώ, χαιρετώντας τους πάντες, διατηρώντας την ανάλαφρη συζήτηση. Ο Μπλέικ εμφανίστηκε στη μέση των ορεκτικών, casual με τζιν και ένα παντελόνι που αναμειγνύεται εύκολα. Τράβηξε την προσοχή μου στην άλλη άκρη της βεράντας, κάνοντας ένα διακριτικό νεύμα που με ηρεμούσε περισσότερο από το αναμενόμενο. Το δείπνο κύλησε ομαλά.
Το μακρύ τραπέζι κάτω από τα φωτάκια έκανε πρόποση για τα 5 χρόνια και έκανε κομπλιμέντα για το φαγητό. Η ένταση σιγόβραζε κάτω από την ήρεμη εμφάνισή μου, αλλά τίποτα δεν είχε εμφανιστεί ακόμα. Αφού μαζεύτηκαν τα πιάτα και κυκλοφόρησαν τα γλυκά, η Κάσιντι στάθηκε κοντά στην ψισταριά, με το ποτήρι σηκωμένο ξανά. Ξεκίνησε με ζεστασιά. Στην καταπληκτική αδερφή και κουνιάδο μου, σας εύχομαι πολλά χρόνια ευτυχίας και επιτυχίας ακόμα. Ακολούθησαν ζητοκραυγές, τα ποτήρια κροτάλησαν. Έπειτα, η έκφρασή της άλλαξε διακριτικά, με τη φωνή της να είναι αρκετά δυνατή. Αν και όλοι γνωρίζουμε ότι η ορμή της Μπρέντα είναι εμπνευστική, ο Σέιν μερικές φορές μοιράζεται πόσο εξαντλητικό μπορεί να είναι να το κάνεις αυτό, ειδικά όταν τα πράγματα φαίνονται λίγο ρουτίνα στην ιδιωτικότητά σου. Ο Σνίκερς εμφανίστηκε αμήχανα. Τα κεφάλια γύρισαν προς το μέρος μου. Ο Σέιν μετακινήθηκε άβολα, αναγκάζοντάς τον να γελάσει. Πριν προλάβει να απομακρυνθεί, ο Μπλέικ σηκώθηκε από τη θέση του με μια σταθερή αλλά σταθερή φωνή. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Είναι στην πραγματικότητα απίστευτη. Η προσοχή έπεσε πάνω του. Σιωπή απλώθηκε γρήγορα, διακόπτοντας μόνο τη μακρινή κίνηση στη λεωφόρο. Ο Σέιν καθάρισε τον λαιμό του, προσπαθώντας να πάρει μια ελαφρότητα. Έλα τώρα, ήταν απλώς ένα αστείο μεταξύ της οικογένειας. Η Κάσιντι πήρε θέση άμυνας. Ακριβώς. Χαλάρωσε. Όλοι ξέρουν τα πειράγματα του ζευγαριού, αλλά ο τόνος της έγινε πιο οξύς απέναντί του. Εσύ άρχισες να μου λες αυτές τις ιστορίες πρώτη, θυμάσαι? Απάντησε ήσυχα. Κράτα το μεταξύ μας όπως πάντα. Η ανταλλαγή τους κλιμακώθηκε ελαφρώς, οι φωνές την επικάλυπταν, κατηγορώντας τον ότι τον μοιραζόταν υπερβολικά, επιμένοντας ότι ήταν ακίνδυνο. Οι καλεσμένοι αντάλλαξαν βλέμματα, η δυσφορία μεγάλωνε, οι καυγάδες αποκάλυψαν ρογμές, αναφορές σε ιδιωτικά παράπονα, καθυστερημένες συζητήσεις, απογοητεύσεις που προφανώς είχαν συζητήσει εκτενώς. Αυτή η ομή στιγμή έγειρε την πλάστιγκα για μένα. Η αυτοάμυνά τους αποκάλυψε περισσότερα από όσα θα μπορούσε να αποκαλύψει οποιαδήποτε προετοιμασμένη ομιλία. Στάθηκα αργά, με σταθερή φωνή, παρά την αδρεναλίνη. Είναι ενδιαφέρον να το ακούω αυτό δυνατά τώρα. Τα μάτια μου στράφηκαν πάνω μου. Ο Σέιν φίλε. Η Κάσιντι πάγωσε. Έχω παρατηρήσει και εγώ ο ίδιος μοτίβα τελευταία. Την εγκύτητα, τα κοινά παράπονα για τον γάμο μας που με κάποιο τρόπο έφτασαν στα αυτιά της οικογένειας. Το κράτησα τεκμηριωμένο, αφηγούμενος παρατηρήσεις ήρεμα, αυξημένες επισκέψεις, ανακατεύθυνση των συναισθημάτων, νήξεις δυσαρέσκειας που συνδέονταν με τα οικονομικά και τα μελλοντικά σχέδια. Κανένα μήνυμα δεν αναφέρθηκε, καμία κατηγορία δεν φώναξε, απλώς ανέφερα τις συνδέσεις για να τις σχεδιάσει ο καθένας. Το βάρος των υπονοούμενων ήταν βαρύ. Ο Τόντ μετακινήθηκε αμήχανα. Η Τζίνα απέφευγε την οπτική επαφή. Άλλοι μουρμούριζαν δικαιολογίες για τα πρωινά. Ένα προς ένα, ζευγάρια μας ευχαρίστησαν ευγενικά για το βράδυ και έφυγαν. Αγκαλιές, σύντομοι αποχαιρετισμοί, σιωπή. Η βεράντα άδειασε πιο γρήγορα από ομικρόν με τόνο, τη γέμισε. Σύντομα, μόνο οι 4 μας μείναμε κάτω από τα φώτα. Ο Σέιν, η Κάσιντι, ο Μπλέικ και εγώ. Ο Σέιν προσπάθησε να συλλογιστεί. Αυτό είναι υπερβολικό. Ας μιλήσουμε κάτι δίαν. Η Κάσιντι πρόσθεσε, παρακαλώ, για τους αδελφικούς δεσμούς. Τους κοίταξα κατευθείαν στα μάτια. Έχω ήδη συμβουλευτεί έναν δικηγόρο. Τα έγγραφα θα κατατεθούν σύντομα. Το σοκ ήταν ζωγραφισμένο στα πρόσωπά τους. Ο Μπλέικ παρέμεινε σιωπηλός, με υποστηρικτική παρουσία στην άκρη του τραπεζιού. Καμία αναφορά στην απόφαση για την προαγωγή. Το κράτησα πίσω, αφήνοντάς τους να υποθέσουν ότι η οικονομική πλευρά παρέμενε βιώσιμη. Ο νυχτερινός αέρας δρόσισε καθώς το καθάρισμα ξεκίνησε σιωπηλά. Φώτα τρεμόπαιζαν από πάνω, φωτίζοντας ομικρόν με τόνο, τι είχε απομείνει από τον εορτασμό. Άδειες καρέκλες, μισοτελειωμένα πιάτα, διαλυμένες ψευδαισθήσεις. Οι αναχωρήσεις των καλεσμένων έμειναν στη μνήμη. Η ευγένεια διαφεύγει από τα αποστραφέντα βλέμματα. Οι κοινωνικές επιπτώσεις είχαν ξεκινήσει χωρίς δραματικές σκηνές. Ο Σέιν περπατούσε στη βεράντα αργότερα, με χαμηλή και επίγουσα φωνή. Η Κάσιντι υποχώρησε μέσα, με το τηλέφωνο στο χέρι. Ο Μπλέικ βοήθησε να στιβάζονται τα πιάτα ήσυχα πριν φύγει, σφίγγοντας το χέρι μου με μια ήσυχη ενθάρρυνση. Μόνη. Τελικά, εξέτασα τον χώρο.
Αυτό που ξεκίνησε ως εορτασμός κατέληξε σε διάλυση. Ανακούφιση αναμεμειγμένη με θλίψη. Το να λέμε την αλήθεια δημόσια σήκωσε βάρος, παρόλο που ο πόνος επέμενε. Η πορεία προς τα εμπρός διευκρίνησε ότι η προστασία χωρίς γυρισμό ήταν προτεραιότητα. Ο Σέιν πλησίασε για τελευταία φορά εκείνο το βράδυ ζητώντας συζήτηση αύριο. Συμφώνησα ουδέτερα. Το μυαλό μου ήταν ήδη αποφασισμένο. Η Κάσιντι έστειλε μηνύματα ζητώντας συγγνώμη από το δωμάτιο των επισκεπτών, ισχυριζόμενη υπερβολή για γέλια. Τα άφησα αδιάβαστα. Ο ύπνος ήρθε κατακερματισμένος, επεξεργαζόμενος τη μετάβαση από την κρυφή αμφιβολία στην ανοιχτή αναγνώριση. Το πρωί θα έφερνε τα επόμενα βήματα, αλλά τα γεγονότα της βραδιάς σηματοδοτούσαν μία αναστρέψιμη αλλαγή. Ο Σέιν πλησίασε ενώ εγώ καθάριζα τη φωνή του τελευταίου πιάτου με χαμηλή και οικετευτική φωνή. Πρέπει να το συζητήσουμε αυτό, μόνο εμείς. Κάθισα στην κρεμάστρα, κοιτάζοντας τον κατάματα στα μάτια. Όχι απόψε. Επέμεινε, προτείνοντας εξηγήσεις που μας έδωσαν το πρωινό. Κούνησα το κεφάλι μου, γυρνώντας για να τελειώσω το καθάρισμα. Η άρνηση κρεμόταν ανάμεσά μας οριστικά προς το παρόν. Η Κάσιντι έμεινε μέσα, στέλνοντας μηνύματα που αγνόησα. Ο Μπλέικ είχε φύγει με έναν ήσυχο αντίο, αφήνοντας το σπίτι να αντυχεί πιο άδειο από πριν. Ο ύπνος μου ξέφυγε εντελώς. Η επανάληψη της βραδιάς έφερε κύματα εξάντλησης αναμεμειγμένα με παράξενη διάβγεια. Καμία μετάνοια που μίλησα. Μόνο κόπωση από μήνες σιωπηλής κουβάλισης. Ο Σέιν κοιμήθηκε στον καναπέ εκείνο το βράδυ αφού κλείδωσα την πόρτα του υπνοδωματίου. Ένα μικρό όριο αλλά απαραίτητο. Το πρωί έφερε μια διστακτικότητα κανονικά. Έφτιαξε καφέ ζητώντας ξανά συζήτηση. Ανέφερα επαγγελματικές υποχρεώσεις φεύγοντας νωρίς για το γραφείο. Οι μέρες θόλωναν σε ρουτίνα στην επιφάνεια συναντήσεις, email, προθεσμίες παραγωγής. Από κάτω, οι αποφάσεις παγιώθηκαν. Συγκέντρωσα επιλεγμένα στιγμιότυπα οθόνης, τις λιγότερο σαφείς αλλά πιο σαφείς ενδείξεις ακατάλληλων ορίων σε ένα ανώνυμο email. Χρησιμοποιώντας έναν νέο λογαριασμό, τα έστειλα στη γραμμή πληροφοριών του Τμήματος Ανθρώπινου Δυναμικού της εταιρείας, σημειώνοντας πιθανές παραβιάσεις πολιτικής χωρίς να κατονομάσω τον εαυτό μου. Η υποβολή ολοκληρώθηκε. Ένα παιχνίδι αναμονής ξεκίνησε. Η συμπεριφορά του Σέιν άλλαξε αισθητά στο σπίτι. Έλεγχε το τηλέφωνο του πιο συχνά, οι έκφρασεις σφίγγονταν σε ορισμένες ειδοποιήσεις. Οι ερωτήσεις για την εργασία αυξάνονταν. Έψαχνα για ενημερώσεις σχετικά με την προαγωγή. Απάντησα αόριστα λέγοντας ότι οι συζητήσεις ήταν σε εξέλιξη. Η ανακούφιση του ήταν αισθητή, υποθέτοντας ότι ο οικονομικός μοχλός παρέμενε άθικτος. Η απάντηση του Τμήματος Ανθρώπινου Δυναμικού ήρθε πιο γρήγορα από το αναμενόμενο. Μια εσωτερική ειδοποίηση αξιολόγησης κυκλοφόρησε σε όλη την εταιρεία σχετικά με τα πρότυπα δεοντολογίας. Ο Σέιν το ανέφερε αδιάφορα ένα βράδυ, απορρίπτοντάς το ως ρουτίνα, αλλά η ένταση τον έκανε να νιώσει. Τα τηλεφωνήματα από συναδέλφους παρέτειναν τις δικαιολογίες για καθυστερημένες επιστροφές από συναντήσεις. Περπατούσε στο σαλόνι, μουρμουρίζοντας για την πολιτική του γραφείου. Παρακολούθησα χωρίς σχόλια, διατηρώντας απόσταση. Η συζήτηση παρέμεινε πρακτική. Τα προγράμματα του Bill αποφεύγουν βαθύτερα θέματα. Η Κάσιντι έστελνε επανειλημμένα μηνύματα που κυμαίνονταν από αμυντικά έως συμβουλευτικά. Ισχυρισμοί για υπερβολή ζητούσαν να ξεπεραστεί. Για την οικογένεια. Τους άφησα αναπάντητα. Η κυρία Μόρις τηλεφώνησε μια φορά, με μετρημένο τόνο. Το χειρίζεσαι λίγο σκληρά, αγαπητή μου. Τα πράγματα ξέφυγαν από τον έλεγχο, αλλά διαλύουν τα πάντα. Καμία άμεση υπεράσπιση των πράξεων, μόνο υπονοούμενα. Είχα αντιδράσει υπερβολικά. Η διακριτικότητα ενίσχυσε προηγούμενες υποψίες, ανησυχία περισσότερο για την εμφάνιση παρά για αδικήματα. Την ευχαρίστησα για τη συμβολή της, τερματίζοντας ευγενικά την κλίση. Κανένας καυγάς, καμία εξήγηση δεν οφειλόταν. Το άγχος του Σέιν κορυφώθηκε καθώς περνούσαν οι εβδομάδες. Φήμες κυκλοφόρησαν μέσω αμοιβαίων επαφών, ερωτήσεων, προγραμματισμένων συνεντεύξεων. Μου τις υποβάθμισε, επιμένοντας ότι δεν ήταν τίποτα. Οι νύχτες γίνονταν ανήσυχες για αυτόν. Άκουγα να περπατάει κάτω, απογοητευμένος. Οι προσπάθειες για οικειότητα συνάντησαν ευγενικές απορρίψεις που διεύρυναν το χάσμα. Η επαφή του Κάσιντ μείωσε τον πανικό που ήταν εμφανής στα τελευταία φωνητικά μηνύματα σχετικά με την ανάγκη για υποστήριξη που κατέρεε.
Η απώλεια εισοδήματος της Σέιν διαφαινόταν μεγάλη για τον τρόπο ζωής της. Η επίσημη ειδοποίηση έφτασε στα μέσα της εβδομάδας με άμεση ισχύ, επικαλούμενη παραβίαση των πολιτικών αδελφοποίησης και δεοντολογίας μετά από έρευνα. Ο Σέιν επέστρεψε νωρίς εκείνη την ημέρα. Πρόσωπο χλωμό. Κάθισε στο τραπέζι της κουζίνας κοιτάζοντας το γράμμα. Οι ερωτήσεις ξεχύθηκαν. Πώς? Γιατί τώρα? Δεν έδωσα απαντήσεις, μόνο σιωπηλά δώρα ενώ ετοίμαζα μια βαλίτσα διανυκτέρευσης για αυτόν. Το email προαγωγής ακολούθησε λίγο αργότερα από το αφεντικό μου που πίεζε για αποδοχή. Απάντησα επίσημα αρνούμενος, αναφέροντας προσωπικές προτεραιότητες που απαιτούσαν πλήρη εστίαση αλλού. Η αντίδραση του Σέιν σε αυτά τα νέα σφράγισε την κατάρρευση, η δυσπιστία μετατράπηκε σε θυμό και στη συνέχεια σε ήττα. Το αναμενόμενο απροσδόκητο εισόδημα εξανεμίστηκε. Η Κάσιντι έμαθε μέσω αυτού ότι τα τηλεφωνήματά της σταματούσαν εντελώς. Χωρίς τον μισθό του ή την πρόσβαση στα περιουσιακά μου στοιχεία, τα μακροπρόθεσμα σχέδια διαλύθηκαν. Η κυρία Μόρις παρέμεινε απόμακρη. Καμία περαιτέρω επικοινωνία. Οι κοινωνικοί κύκλοι ηρέμησαν. Οι προσκλήσεις σταμάτησαν. Ο Σέιν μετακόμισε προσωρινά στον καναπέ ενός φίλου, μαζεύοντας πράγματα για μέρες. Οι συζητήσεις περιορίστηκαν σε υλικοτεχνική υποστήριξη. Το σπίτι έμοιαζε μεγαλύτερο, πιο ήσυχο. Βραδιές κάποτε γεμάτες με κοινές ρουτίνες. Τώρα μόνος μου μαγειρεύω για έναν, επιλέγοντας εκπομπές χωρίς συμβιβασμούς. Η ανακούφιση μεγάλωνε παράλληλα με την επίμονη θλίψη. Η απώλεια του γάμου που οραματίστηκα πριν από χρόνια, αλλά το τέλος της απάτης έφερε χώρο για να αναπνεύσει. Η δουλειά προσαρμόστηκε ομαλά στον αποτυχημένο ρόλο μου, οι συνάδελφοι δεν καταλαβαίνουν καμία πίεση. Η εστίαση μετατοπίστηκε στην προσωπική σταθερότητα. Η κατάσταση του Κοσίντ ξετυλίχθηκε περαιτέρω. Κανένα εφεδρικό σχέδιο εισοδήματος δεν διακόπηκε. Ο πανικός εκδηλωνόταν σε διάσπαρτες αναρτήσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που είδα πριν μπλοκάρω. Ο Σέιν έψαχνε εντατικά για δουλειά, ενημερώσεις βιογραφικών, η συνεχής πραγματικότητα του να ξεκινάει από την αρχή χτύπησε σκληρά. Η σιωπή της κυρίας Μόρις μίλησε για πολλά, οι προτεραιότητες διευκρίνησαν όταν η ευκολία εξαφανίστηκε. Το δικό μου μονοπάτι ακονίστηκε, ασφαλή περιουσιακά στοιχεία, σχέδιο ανεξάρτητης θεραπείας με προσωπικό ρυθμό. Η κατάρρευση έμοιαζε ολοκληρωτική. Καμία δραματική αντιπαράθεση, μόνο ήσυχες συνέπειες ισορεύονταν. Η ελευθερία είχε γλυκόπικρη γεύση, κερδισμένη με υπομονή και όχι με έκρηξη. Η ζωή συνέχιζε, απαλλαγμένη από κρυφές ατζέντες. Ο Σέιν εμφανίστηκε στο νέο μου διαμέρισμα απροειδοποίητα ένα βράδυ, φαινομενικά φθαρμένος με τρόπους που δεν είχα ξαναδεί. Το κτίριο ήταν ένα μέτριο συγκρότημα σε ένα πιο ήσυχο μέρος του Νάσβιλ, αρκετά μακριά από το ανατολικό Νάσβιλ για να μοιάζει με μια νέα αρχή. Στάθηκε στην πόρτα, με τα χέρια στις τσέπες, ρωτώντας αν μπορούσαμε να μιλήσουμε. Τον άφησα να μπει μόνο στην είσοδο με τα χέρια σταυρωμένα. Οι λέξεις ξεχύθηκαν από τύψεις για τα πάντα. Πως η απώλεια της δουλειάς είχε αναγκάσει τις προοπτικές να αλλάξουν αν μου είχαν δώσει άλλη μια ευκαιρία. Κανένα σταθερό εισόδημα, κανένα σαφές μονοπάτι μπροστά. Χρειαζόταν τη συνεργασία που είχαμε χτίσει. Άκουγα χωρίς να διακόπτω τη γνώριμη φωνή που τώρα ήταν μακρινή. Ο πόνος αναδύθηκε ακούγοντας την ευαλωτότητα να θυμίζει καλύτερες εποχές. Αλλά από κάτω βρισκόταν το θεμέλιο της προδοσίας, το οποίο ήταν ανεξιχνίαστο. Εξακολουθώ να νοιάζομαι, τελείωσε ήσυχα. Μπορούμε να ξαναχτίσουμε. Η αντίδραση ήρθε μετρημένη. Πολλά έχουν σπάσει. Δεν μπορώ να γυρίσω πίσω. Επέμενε αναφέροντας την κοινή ιστορία, τους πρακτικούς δεσμούς. Κράτησα τη θέση μου σταθερά, τον οδήγησα έξω με οριστικό τρόπο. Η πόρτα έκλεισε για 5 χρόνια. Η Κάσιντι έφτασε μέρες αργότερα, με κόκκινα μάτια, τρεμάμενη φωνή. Κάθισε στον καναπέ που μόλις είχα μαζέψει, δάκρυα έτρεχαν καθώς παρακαλούσε να διατηρηθεί η αδελφότητα. Ισχυρισμοί για λάθη, νεανική σύγχυση, χαρά που δεν έχασε την οικογένεια λόγω παρορμητικότητας. Αναφορές για την ανησυχία της κυρίας Μόρις, για το πως η απομόνωση πλήγωνε τους πάντες. Η αγωνία της αντικατόπτριζε στιγμές που ένιωθα μόνη, προκαλώντας για λίγο την ενσυναίσθηση, αλλά τα υπολογισμένα στρώματα κάτω από την αγανάκτηση για την κληρονομιά, την ενθάρρυνση της διχόνοιας, την υπερίσχυσαν. Αναγνώρισα ανοιχτά τον πόνο. Οι νύχτες παρέμειναν δύσκολες. Ο ύπνος συχνά διέφευγε καθώς οι αναμνήσεις επαναλάμβαναν την εμπιστοσύνη που είχε διαλυθεί από τους πιο κοντινούς μου ανθρώπους.
Ο πόνος επέμενε για τον αδελφικό δεσμό που κάποτε φανταζόταν θλίψη για την αθωότητα που χάθηκε. Ωστόσο, οι συγγνώμες ηχούσαν κούφιες μπροστά στο βάρος των πράξεων. Η ανοικοδόμηση απαιτούσε αμοιβαία λογοδοσία που απουσιάζει εδώ. «Συγγνώμη για την ηρεμία μου», είπα, αλλά η σύνδεση τελειώνει. Τα όρια είναι μόνιμα. Τα δάκρυα συνέχισαν καθώς έφευγε κατανοώντας τη γραμμή που είχε χαράξει. Η κυρία Μόρις δεν εμφανίστηκε ποτέ αυτοπροσώπως, μόνο έμεσα μηνύματα μέσω παλιών καναλιών. Σύντομα μπλοκάρωσα. Η σιωπή από εκείνη την πλευρά επιβεβαίωσε τις προτεραιότητες. Οι αλλαγές σταθεροποιήθηκαν σταδιακά. Το σπίτι πουλήθηκε ομαλά. Η διαδικασία για το καθεστώς ξεχωριστής ιδιοκτησίας βελτιστοποιήθηκε. Τα έσοδα ήταν ασφαλή. Οι κατανομές των καταπιστευματικών κεφαλαίων συνεχίστηκαν ανέπαφες. Νέες ρουτίνες σχηματίστηκαν στο διαμέρισμα. Το πρωί κυλούσε κατά μήκος κοντινών μονοπατιών. Τα βράδια εξερευνούσαμε τοπικά μέρη μόνοι μας. Η εργασία ήταν πιο συγκεντρωμένη χωρίς περισπασμούς. Οι συνάδελφοι παρατηρούσαν θετικές αλλαγές. Οι φίλοι από πριν επικοινώνησαν προσεκτικά και υποστήριξαν την αυθεντικότητα μόλις ήρθαν στην επιφάνεια τα γεγονότα. Ο Μπλέικ άρχισε να επικοινωνεί τακτικά, οι συναντήσεις για καφέ μετατράπηκαν σε εύκολη συντροφικότητα. Καμία πίεση. Η θεραπεία δεν ήταν γραμμική. Κάποιες μέρες ο θυμός φούντωνε για τα χαμένα χρόνια. Άλλες λύπη για την ψευδαίσθηση της χαμένης οικογένειας. Οι συνεδρίες θεραπείας βοήθησαν στην αποκάλυψη των στρωμάτων τους να ξαναχτίσουν την αυτοεκτίμησή τους από την αρχή. Η οικονομική ανεξαρτησία ένιωθε ενδυναμώνοντας τους λογαριασμούς που πληρώνονταν αποκλειστικά από τα κέρδη και τις επιλογές κληρονομιάς, μόνο τις δικές μου. Η ζωή του Κάσιντ συρρικνώθηκε ορατά μέσω των απομακρυσμένων ενημερώσεων. Η εξάρτηση από τις εργασίες μερικής απασχόλησης τέντωσε τις σχέσεις αλλού. Ο Σέιν πλοηγήθηκε στην αναζήτηση εργασίας ξεκινώντας χαμηλότερα από πριν. Οι αγώνες τους προκάλεσαν φευγαλαία ήκτο, που γρήγορα μετριάστηκε από την ανάκληση της πρόθεσης. Ο χρόνος μαλάκωσε τις ακμές χωρίς να σβήσει τις ουλές. Η αποδοχή μεγάλωσε τους ανθρώπους που πληγώνουν πιο βαθιά, αλλά η επιβίωση εξαρτάται από την εσωτερική δύναμη. Το ταξίδι δίδαξε την προτεραιότητα στην αυτοπροστασία και την αγάπη, επιτρέποντας υγιέστερους δεσμούς αργότερα. Δεν ήταν θριαμβευτική εκδίκηση με δραματικές εκπλήξεις. Ήταν δύσκολη μια απελευθέρωση που επιλέγει την ειρήνη αντί για παρατεταμένο πόνο. Κοιτάζοντας πίσω, το βαθύτερο μάθημα έγινε σαφές. Όταν αυτοί που προορίζονται να μας προστατεύσουν προκαλούν τη μεγαλύτερη βλάβη, μαθαίνουμε ότι η βασική αξία της ανθεκτικότητας είναι να φυλάει και να προστατεύει την καρδιά μας πρώτα απ' όλα. Αυτό το θεμέλιο επιτρέπει να ζούμε πλήρως απαλλαγμένοι από τις σκιές των άλλων.